το βιβλίο του Χρήστου Λάσκου με τίτλο «Να ξαναμιλήσουμε για την εκμετάλλευση. Απλοϊκά μαθήματα πολιτικής οικονομίας». Παρουσιάστηκε το απόγευμα της Τετάρτης στη λογοτεχνική γωνία της Λάρισσας. Όπως δήλωσε ο συγγραφέας, το βιβλίο επιχειρεί να επαναφέρει στη συζήτηση μία καταστατική έννοια για την αριστερά και για κινήματα συνολικά της χειραφέτησης. Το βιβλίο είναι όπως το λέει, δηλαδή επιχειρεί να επαναφέρει στη συζήτηση μια καταστατική έννοια για την αριστερά και για τα κινήματα συνολικά της χειραφέτησης, την έννοια της εκμετάλλευσης. Έχουμε πολύ μεγάλη συζήτηση τα τελευταία χρόνια, ακόμη και από mainstream κύκλους, για ανισότητες, για διακρίσεις κτλ. Το κρίσιμο όμως είναι να δούμε λίγο τα αίτια αυτών των συγκεκριμένων καταστάσεων, αυτών των συνθήκων, και το βασικό αίτιο είναι η εκμετάλλευση. Βλέπω γύρω μου τώρα παιδιά μικρής ηλικίας, άρα ανθρώπους οι οποίοι έχουν βιώσει την εκμετάλλευση και συνεχίζουν να τη βιώνουν πάρα πολύ έντονα. Θα έλεγα ότι η νεολαία, αν πριν από 30 χρόνια θεωρούταν μια ειδική κοινωνική κατηγορία, σήμερα ο καλύτερος προσδιορισμός της είναι ότι είναι ο πυρήνας της εργατικής τάξης στην Ελλάδα στην κυριολεξία. Είναι οι άνθρωποι που βρίσκονται σε συνθήκες αδύλωτης εργασίας, χωρίς κάλυψη ασφαλιστική, με πολύ χαμηλά εισοδήματα, όχι γιατί είναι μια αναγκαιότητα της οικονομίας, αλλά γιατί είναι μια αναγκαιότητα για αυτούς που βγάζουν κέρδη στη συγκεκριμένη συνθήκη. Το βιβλίο επιχειρεί μέσα από 47 απλοϊκά μαθήματα, όπως λέει και ο υπότιτλος, να αποδομήσει τις έννοιες της, που είναι κυρίαρχες στην οικονομική συζήτηση σήμερα. Ο πληθωρισμός, οι ανισότητες, όπως είπα προηγούμενα, η παραγωγικότητα, όλες οι βασικές έννοιες, τέλος πάντων, οι βασικοί όροι που χρησιμοποιούν τη συγκεκριμένη συνθήκη. Ο στόχος του είναι ένα πολιτικό εργαλείο, δηλαδή ένα κείμενο το οποίο μπορεί να διαβαστεί από όλο τον κόσμο στην κυριολεξία και μπορεί να αξιοποιηθεί από όλο τον κόσμο για να κάνει τη δουλειά του, για να αποκτήσει μια συνείδηση της συνθήκης του και να μπει σε μια κατάσταση η οποία θα τον βγάλει από αυτή τη συνθήκη. Για το βιβλίο μίλησαν οι Ροδιώτη, πολιτικοί επιστήμονες, ο Σωτήρης Λαϊνάς, διδάκτορ ψυχολογίας και ο συγγραφέας. Ενώ τη συζήτηση άνοιξε και συντόνισε ο δημοσιογράφος Γιάννης Ανδρουλιδάκης.